Λοιπόν, σε αυτό το βίντεο θα δούμε τρεις ασκήσεις οι οποίες έχουν σχέση με την ένταση του ηλεκτρικού πεδίου από 2 ή 3 φορτία. Λοιπόν, εύκολες ασκήσεις και καλές. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε με την πρώτη άσκηση. Λοιπόν, στην οποία θα έχουμε ένα τετράγωνο με κορυφές α, β, γ, δ. Λοιπόν, τετράγωνο με 0,2 οι πλευρές, 0,2 μέτρα. Στην κορυφή α θα βρίσκεται το φορτίο Q1 4 μικροκουλόμπ και στην κορυφή β πάλι το φορτίο συν 4 μικροκουλόμπ. Στην κορυφή γ μάλλον, στην α και στη γ. Λοιπόν, η ερωτήση είναι η εξής. Να βρεθεί η ένταση στην κορυφή δ, εννοείται και από τα δύο φορτία, έτσι. Και μια τρίτη ερώτηση. Αν στην κορυφή β τοποθετήσουμε τι φορτίο πρέπει να βάλουμε στην κορυφή β, Q3, έτσι ώστε η ένταση στο δ να είναι 0, η συνολική. Λοιπόν, εύκολες ερωτήσεις. Καταρχήν να βρούμε τη συνολική δύναμη ένταση στο δ. Πρέπει να σχεδιάσω τις εντάσεις από κάθε ένα φορτίο. Λοιπόν, από το φορτίο Q2, επειδή είναι θετικό, θα είναι αποστική ένταση. Θα έχει ομοίως και από το Q1. Ωραία. Με τη μέθοδο του παραλληλογράμμου θα τις προσθέσουμε. Λοιπόν, και θα έχουμε τη συνολική ένταση στο δ, όπου θα έχουμε και μια γωνία εκεί θ με το ε1. Λοιπόν, ωραία. Τώρα, για να υπολογίσω, πρέπει πρώτα να υπολογίσω το ε1 και ε2 και μετά με το Πυθαγόρια να τις προσθέσω για να βρω το ε-δ. Όμως, ε1 ίσο με ε2, διότι όλα τα στοιχεία τους ίδια, K, Q και R είναι ίδια, επομένως αρκεί να βρω μόνο το ένα από τα δύο. Το R το 0,2 στο τετράγωνο γράφεται 2 επί 10 στη μείον 1, στο τετράγωνο θα πάει 4 επί 10 στη μείον 2, από εκεί ύστερα 9 επί 10 στην πέμπτη νιούτον ανά κουλόμπ. Άρα η ένταση στο δ θα είναι ρίζα ε1 στο τετράγωνο συν ε2 στο τετράγωνο. Επειδή ε1 και ε2 είναι ίδια, μπορεί να γράψεις 2 φορές το ε1 στο τετράγωνο και αν πάρεις χώρια τη ρίζα του 2 και χώρια του ε1 το τετράγωνο με τη ρίζα θα φύγουν και τελικά ρίζα 2 επί 9 επί 10 στην πέμπτη νιούτον ανά κουλόμπ. Η εφαπτωμένη εκεί της γωνίας θα είναι ε2 προς ε1, 1 βγαίνει, άρα η γωνία είναι των 45 μοιρών. Η γωνία εκεί είναι 45 μοίρες και τώρα πάμε στο δεύτερο ερώτημα, όπου αν φέρω τη διαγώνιο, επειδή όταν φέρεις τη διαγώνιο έχουμε και εδώ τη γωνία να είναι 45 μοίρες, λοιπόν τότε αυτή είναι 45 και αυτή 45 επειδή είναι ίσες θα είναι κατά κορυφή. Λοιπόν, και έτσι η ε-δ βρίσκεται πάνω στην ίδια ευθεία με τη διαγώνιο, έτσι. Ωραία, για αυτό το λόγο και επειδή θα βρίσκεται στην ίδια ευθεία με τη διαγώνιο, τώρα, άμα βάλω εδώ έχω ένα φορτίο Q3, καταρχήν πρέπει να είναι αρνητικό για να φτιάξει μία ένταση ε3 από το δ προς το β. Έτσι, πάρα πολύ ωραία. Και θα πρέπει αυτή η ένταση τώρα για να είναι και οι τρεις εντάσεις μαζί να μας κάνουν και από αυτό και από αυτό και από αυτό 0. Λοιπόν, αυτό και το Q1 και το Q2 μας κάνουν την ε-δ εδώ με κόκκινο που βλέπουμε. Λοιπόν, το Q3 μόνο του κάνει την ε3. Εξηγήσαμε γιατί βρίσκονται πάνω στην ίδια ευθεία αυτές οι δύο γωνίες κατά κορυφή. Λοιπόν, και από εκεί και ύστερα αφού είναι στην ίδια ευθεία θα πρέπει να είναι ακριβώς ίσες και αντίθετες η ε3 με την ε-δ. Άρα η ε3 θα είναι ακριβώς ίση με την ε-δ, δηλαδή ρίζα 2 επί 9 επί 10 στην πέμπτη. Και αφού γνωρίζουμε την τιμή της, να βρω λίγο την απόσταση β-δ με το Πυθαγόριο, β-δ στο τετράγωνο ίσον με β-γ στο τετράγωνο συν γ-δ στο τετράγωνο. Λοιπόν, και από εδώ β-γ και γ-δ ίσες, άρα 2 φορές το β-γ στο τετράγωνο, ίσο με ρίζα 2 β-γ, επομένως ρίζα 2 επί 0,2.
Λοιπόν, άρα το ε3 θα είναι ίσο με κ3 απόλυτο προς β δέλτα στο τετράγωνο. Το Q3 σε απόλυτη τιμή θα είναι ε3 επί β δέλτα στο τετράγωνο προς κ. Αντικατάσταση έτσι και κάνουμε τώρα. Θα έχουμε ρίζα 2 επί 9 επί 10 στην πέμπτη επί το 0,2 στο τετράγωνο θα μας κάνει 4 επί 10 στη μείον 2, το ρίζα 2 θα μας κάνει 2, το κ από κάτω, τα 9 φεύγουν και τελικά το φορτίο σε απόλυτη τιμή 8 ρίζα 2 επί 10 στη μείον 2. Άρα το Q3, επειδή εξηγήσαμε γιατί πρέπει να είναι αρνητικό, θα είναι ίσο με μείον 8 ρίζα 2 επί 10 στη μείον 6, για να έχουμε συνολική ένταση 0. Έτσι. Λοιπόν, και αφού έχουμε συνολική ένταση 0, τελείωσε και αυτή η άσκηση. Πάμε στην επόμενη άσκηση, λοιπόν, η οποία πάλι θα είναι με την ένταση, θα ζητάμε πάλι την ένταση. Λοιπόν, πάλι θα έχουμε ένα τετράγωνο, εδώ θα έχει όμως πλευρά 2 μέτρα, α, β, γ, δ οι κορυφές, η διαγώνιος, εκεί που τέμνονται είναι το κέντρο του τετραγώνου, το κέντρο Κ. Στην κορυφή δ έχουμε ένα φορτίο 2 μικροκουλόμπ θετικό, 2 μέτρα είπαμε κάθε πλευρά. Πόση είναι η ένταση στο κέντρο του τετραγώνου, μόνο από το Q1. Και συνέχεια λέει, στο Β θα τοποθετήσουμε ένα φορτίο πάλι 2 μικροκουλόμπ, να βρούμε τη συνολική ένταση στο Κ. Θα βάλουμε και στο Β ένα φορτίο 2 μικροκουλόμπ. Πρώτη ερώτηση, πόσο είναι τώρα η ένταση στο Κ. Δεύτερη, πόση δύναμη ασκείται μεταξύ των δύο φορτίων. Και τρίτη, πόση είναι η ένταση των δύο φορτίων στο σημείο Γ. Ωραία. Λοιπόν, εντάξει, πρώτα απ' όλα θα πάρουμε το Πυθαγόριο να βρούμε τη β δέλτα. Λοιπόν, επειδή ζητάμε την ένταση στο πρώτο ερώτημα στο σημείο Κ, μόνο από το φορτίο Q1, αφού μόνο αυτό υπάρχει, θα τη σχεδιάσω, θα είναι αυτή η ε1, επειδή είναι θετικό το φορτίο. Είπαμε εδώ, εντάξει, σχεδιάζουμε την ένταση αποστική επειδή είναι θετικό, αλλά μπορούμε να σκεφτούμε και αλλιώς πώς σχεδιάζουμε την ένταση. Φανταζόμαστε το Κ ένα θετικό φορτίο και φτιάχνουμε την ένταση ακριβώς όπως η δύναμη που θα ασκείται πάνω του από το Q1, στην ίδια κατεύθυνση. Τέλος πάντων, λοιπόν, πρέπει να βρω εγώ τώρα, για να βρω την ε1 χρειάζομαι το Κ δέλτα. Για να βρω το Κ δέλτα που είναι το μισό του Β δέλτα, πρέπει να βρω το Β δέλτα με το Πυθαγόριο. Β δέλτα στο τετράγωνο ίσο με Β γ στο τετράγωνο συν Γ δέλτα στο τετράγωνο. Άρα Β δέλτα ίσο με ρίζα Β γ στο τετράγωνο συν Γ δέλτα στο τετράγωνο. Β γ και Γ δέλτα ίσες, άρα μπορεί να γραφτεί ρίζα 2 Β γ τετράγωνο. Άρα μπορείς να γράψεις ρίζα 2 Β γ, επομένως 2 επί ρίζα 2. Και επομένως το ΔΚ που ψάχνουμε θα είναι ακριβώς το μισό, άρα θα είναι ρίζα 2. Λοιπόν, αφού βρήκαμε το ΔΚ, πάμε να βρούμε την ένταση στο Κ κατευθείαν από το φορτίο Q1 και τελείωσε η πρώτη ερώτηση. Μια εύκολη ερώτηση. Επομένως το Κ ίσον Q1 προς R τετράγωνο. Λοιπόν, αντικατάσταση. Οι πράξεις είναι πανεύκολες. 9 επί 10 στην τρίτη νιούτον ανά κουλόμπ. Τελείωσε. Στο κέντρο Κ, η ε1 εννοείται ότι είναι έτσι. Λοιπόν, από εκεί ύστερα μας λέει στο δεύτερο ερώτημα, βάζουμε και ένα φορτίο 2 μικροκουλόμπ στο Β. Αυτό θα δημιουργήσει μια δικιά του ένταση, αποστική πάλι επειδή είναι θετικό, στο Κ βλέπετε αυτή την ε2. Όμως, επειδή και οι αποστάσεις, η Β, Κ είναι ίση με την Κ δέλτα. Τα φορτία είναι ίσα. Η ε1 θα είναι ίση με την ε2 εκεί στο Κ. Άρα, το εΚ που θα το βρίσκαμε εΚ1 μείον εΚ2 θα μας βγαίνει 0. Ωραία, άρα θα είναι συνολικά η ένταση και των δύο εκεί 0. Από εκεί και ύστερα η δύναμη μεταξύ των δύο φορτίων F ίσον K Q1 Q2 προς Β δέλτα στο τετράγωνο.
Λοιπόν, και θα έχουμε 9 επί 10 στην ενάτη, βάζω τα δύο φορτία προς την απόσταση στο τετράγωνο, η οποία θα είναι 4 και το 2 θα κάνει 4, το ρίζα 2 θα κάνει 2, άρα συνολικά θα μας κάνουν 8, 4,5 επί 10 στη μείον 3 νιούτον. Πάμε στην τρίτη ερώτηση που θέλει την ένταση και των δύο φορτίων στο γ. Φτιάχνουμε το ε2 αποστικά, επειδή είναι θετικό, ομοίως και το ε1, με τη μέθοδο του παραλληλογράμμου τα προσθέτουμε, αυτή θα είναι η ε στο γ, αυτή θα είναι η γωνία θ, και πάλι τα ίδια, βλέπετε, η διαδικασία είναι, θα βρω το ε1, θα βρω και το ε2, αυτά όμως είναι ίσα μεταξύ τους, αφού έχουμε ίδιες αποστάσεις και ίδια φορτία, άρα ίσο με κ1 προς γ στο τετράγωνο, αυτό θα μας κάνει τελικά 4,5 επί 10 στην τρίτη νιούτον ανά κουλόμπ. Από εκεί και ύστερα η συνολική ένταση με το Πυθαγόριο θα είναι το ε στο γ θα είναι ε1 γ στο τετράγωνο συν ε2 γ στο τετράγωνο. Λοιπόν, είναι ίσα μεταξύ τους, άρα ρίζα 2 φορές το ε1 γ στο τετράγωνο. Από εκεί και ύστερα θα κάνεις και το ρίζα 2 επί ε1 γ, επομένως ρίζα 2 επί 4,5 επί 10 στην τρίτη. Και αν θέλω να βρω την εφαπτωμένη εκεί της γωνίας, θα είναι ε1 προς ε2, όχι ε2 προς ε1, ε1 προς ε2, το ίδιο πράγμα είναι, 1 μας κάνει το αποτέλεσμα, λοιπόν 45 μοίρες. Τέρμα και αυτή η ερώτηση. Συνεχίζουμε, πάμε σε μια άλλη εύκολη άσκηση και αυτή, αλλά είναι καλύτερη από όλες μου φαίνεται. Λοιπόν, θα έχουμε ένα ισόπλευρο τρίγωνο με πλευρά 0,3. Γνωρίζουμε στο ισόπλευρο τρίγωνο, να τα πω τώρα, ότι όλες οι γωνίες είναι ίσες μεταξύ τους 60 μοίρες, όπως και όλες οι πλευρές εδώ είναι 0,3. Λοιπόν, από εκεί ύστερα έχουμε τις κορυφές α, β, γ. Το μέσο μη της β' γ είναι εκείνο. Το μέσο μη της β' γ. Στην κορυφή β έχουμε το φορτίο μείον 24 μικροκουλόμπ. Στο μη έχουμε ένα φορτίο Q2, δεν ξέρουμε ούτε πρόσημο ούτε τιμή. Η συνολική ένταση στο γ είναι 8 επί 10 στην 5η νιούτον ανά κουλόμπ, η συνολική και των δύο μαζί φορτίων. Και θέλουμε να βρούμε το Q2. Αν η συνολική τους ένταση είναι 8 επί 10 στην 5η. Και στο δεύτερο ερώτημα τοποθετούμε στο α, αν τοποθετήσουμε ένα φορτίο μείον 8 μικροκουλόμπ, να βρούμε μετά τη συνολική ένταση στο γ. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα να υπολογίσω στο γ την ε και μετά τη σχεδιάσω. Ε στο γ από το φορτίο 1 θα είναι κ1 προς r1 τετράγωνο, η απόσταση είναι όλη 0,3. Λοιπόν, αυτό μας κάνει 24 επί 10 στην 5η. Νιούτον ανά κουλόμπ, και να το σχεδιάσω θα είναι και, επειδή το φορτίο είναι αρνητικό, θα είναι προς το φορτίο η ένταση. Λοιπόν, για να δούμε. Η συνολική είναι με το μαύρο, βλέπετε εδώ, 8 επί 10 στην 5η. Μόνο από το φορτίο Q1 η ένταση στο γ είναι αυτή η κόκκινη που την έχουμε βρει 24. Αντιλαμβάνομαι τώρα εγώ ότι αφού η συνολική είναι 8 και μόνο από το Q1 είναι 24, θα πρέπει η ένταση από το Q2 να είναι προς τα αριστερά, έτσι ώστε να γίνει αφαίρεση τελικά μεταξύ του ε1 και του ε2, για να βγει από το 24 να αφαιρέσω κάτι για να μας μείνει το 8, έτσι, το συνολικό που μας λέει. Άρα, και επομένως αφού θα έχει κατεύθυνση προς τα αριστερά, εντάξει, φτιάχνω και τη συνολική εκεί γιατί έχει ωραία, από το Q2 θα είναι προς τα αριστερά, το Q2 πρέπει να είναι ένα θετικό φορτίο, έτσι, ένα θετικό φορτίο. Λοιπόν, και από εκεί ύστερα αντιλαμβανόμαστε, η συνολική είναι 8. Μόνο από το ε1 είναι 24, επομένως από το η ε2 θα είναι 16. Ας το κάνουμε όμως με πράξεις, θα λέγαμε ότι ε στο γ θα είναι ε1 γ μείον ε2 γ. Λοιπόν, μας έχει πει ότι είναι 8 η συνολική, ένα λεπτό, 8 ότι είναι η συνολική προς το β. Το λέει η άσκηση, έτσι. Να το ξέρετε αυτό. Δεν την έφτιαξα τη συνολική από την αρχή προς το β τυχαία. Από εκεί ύστερα πάμε ξανά εδώ. Το ε2
θα είναι ίσο με ε1 πλην ε γάμα. Λοιπόν, 24 πλην 8, 16 επί 10 στην πέμπτη νιούτον ανά κουλόμπ. Άμα ξέρουμε τώρα πόσο είναι η ένταση μόνο του Q2 που είναι 16, μπορώ να πάω στον τύπο του, ε2 στο γάμα ίσο με κQ2. Θα μπορούσαμε να βάλουμε απόλυτη τιμή, αλλά εφόσον γνωρίζουμε ότι είναι θετικό, θα τη βγάλουμε. Λοιπόν, προς R τετράγωνο, άρα προσέξτε είναι η απόσταση μη γάμα, που είναι το μισό του 0,3. Λοιπόν, από εκεί στραλίνοντας προς Q2 θα έχεις, εδώ προσέξτε λίγο, να κάνω αντικατάσταση. Λοιπόν, το ε2, η ένταση του 2 στο σημείο γ, τη βρήκαμε 16 επί 10 στην πέμπτη. Το R τετράγωνο είναι καταρχήν το μη γ και όλο στο τετράγωνο, δηλαδή 0,3 δεύτερα στο τετράγωνο. Το 0,3 στο τετράγωνο μας κάνει 9 επί 10 στη μείον 2. Το 2, αφού λέμε δεύτερα, θα μας κάνει 4. Το K9 επί 10 στην ενάτη, τα 9 θα φύγουν. Το 4 με το 16 θα μας κάνει 4. Άρα 4 επί 10 στη μείον 6 κουλόμπ και τέρμα. Από εκεί και ύστερα, αφού θα κάνουμε το δεύτερο ερώτημα, βάζοντας ένα φορτίο στην κορυφή α, έχουμε δηλαδή συνολικά 3 φορτία, στο α, στο β και στο μ. Λοιπόν, το Q1 που είναι στο β, στο μ που έχουμε το θετικό το Q2 και το Q3. Λοιπόν, τώρα, για να βρω εγώ τη συνολική ένταση στο σημείο εδώ γ, τώρα και από τα 3 μαζί, θα πρέπει να σχεδιάσω την ένταση από το φορτίο 2, από το 1 και από το 3. Εμείς όμως γνωρίζουμε προηγουμένως από την άσκηση ότι η ένταση και των δύο μαζί, του Q2 και του Q1, ήταν 8 επί 10 στην πέμπτη, εδώ με μαύρο, όπως βλέπουμε στο αρχικό σχήμα, νιούτον ανά κουλόμπ. Άρα αυτά και τα δύο μαζί, δεν θα κάτσω να τα ξανακάνω από την αρχή, έχουν τόση ένταση, ορίστε τη φτιάχνω και των δύο μαζί. Από εκεί ύστερα φτιάχνω μόνο την ένταση από το Q3, που επειδή είναι αρνητικό θα είναι προς το Q3. Με τη μέθοδο του παραλληλογράμμου θα τα προσθέσω. Λοιπόν, να βρω όμως και το ε3. Το ε3 αν το βρούμε, να θυμίσω ότι είναι ισόπλευρο, άρα όλες οι γωνίες είναι 60 μοίρες. Το ε3 καταρχήν από μόνο του θα είναι kQ3 προς R τετράγωνο. Μια αντικατάσταση και θα βγει και αυτό θα μας βγει 8 επί 10 στην πέμπτη. Δηλαδή βγαίνει ακριβώς το ε3 ίδιο με το ε1,2. Εντάξει, τώρα θα τα προσθέσω με τη μέθοδο του παραλληλογράμμου. Εδώ επειδή δεν είναι μεταξύ τους η γωνία ορθή, θα προσθέσω δηλαδή το ε3 με το ε1,2. Παίρνουμε τον τύπο αυτόν εδώ όπως γνωρίζουμε. Ρίζα ε3 στο τετράγωνο συν ε1,2 στο τετράγωνο συν 2 ε3 επί ε1,2 επί συνημήτωνο της γωνίας μεταξύ τους, που εδώ στην κορυφή γ είναι η γωνία του τριγώνου 60 μοίρες. Από εκεί και ύστερα, επειδή είναι ίσα μεταξύ τους, αυτά θα μας κάνουν 2 ε3 στο τετράγωνο. Εδώ το διάρρη με το συνημήτωνο των 60 φεύγει γιατί είναι ένα δεύτερο. Και αυτό το ε3 με το ε1,2 μας κάνει ε3 στο τετράγωνο. Άρα 3 φορές το ε3 στο τετράγωνο, άρα ρίζα 3 ε3, δηλαδή ρίζα 3 8 επί 10 στην πέμπτη νιούτον ανά κουλόμπ. Εύκολη άσκηση. Λοιπόν, και από εκεί και ύστερα πρέπει να βρούμε και εκεί την εφαπτωμένη μιας γωνίας θ, που σχηματίζει η ένταση γ με το ε1,2. Λοιπόν, επειδή το σχήμα αυτό εδώ πέρα που έχουμε σχηματίσει με τη μέθοδο του παραλληλογράμμου, με το ε1,2, το ε3 και τις διακεκομένες είναι ρόμβος, γιατί καταρχήν είναι παραλληλόγραμμο, έτσι, είναι παραλληλόγραμμο και έχει δύο διαδοχικές πλευρές ίσες, λοιπόν, άρα είναι ρόμβος. Λοιπόν, και αφού είναι ρόμβος, γνωρίζουμε η διαγώνιος είναι και διχοτόμος, άρα αυτή η γωνία θ εδώ είναι 30 μοίρες. Και απαντήσαμε στην άσκηση. Λοιπόν, κάντε εγγραφή για να βρίσκετε βίντεο. Αν ψάχνετε κάποιο βίντεο και δεν το βρίσκετε, αφήστε ένα σχόλιο να σας βοηθήσω να το βρείτε ή να σας φτιάξω ένα όπως θέλετε.